συγκεκριμένη γλώσσα την είχα ξεκινήσει και στο παρελθόν. Απλά δεν την πήρα ποτέ σοβαρά, ήταν απλά ένα διαλυματάκι ανάμεσα στις άλλες γλώσσες που έκανα πολύ πιο εντατικά. Αλλά νομίζω ότι ήρθε η ώρα να την πάρω σοβαρά, γιατί πραγματικά με κάνει χαρούμενη. Språket jeg lærer nå, er norsk. Jeg begynte å lære norsk da jeg var i en veldig vanskelig situasjon i livet mitt. På den tiden fant jeg det veldig vanskelig å selv komme seg ut av sengen. Psykologisk var jeg ikke bra, og jeg bestemte meg for at å begynne nyspråk ville hjelpe meg. Jeg har alltid ønsket å prøve et skandinavisk språk, og jeg har alltid elsket hvordan norsk høres ut. Så jeg valgte norsk. Norge er et land jeg ønsker å besøke en dag, og selvfølgelig kan jeg ikke reise til et annet land uten å vite språket først. Så jeg begynte å lære uten å forvente noe, og brukte bare 15-20 minutter om dagen på Duolingo. Det var til forrige måned. Nå som jeg ikke jobber og har mer tid, bestemte jeg meg for å fokusere på norsk. Jeg studerer hver dag så lenge jeg kan, men så langt har jeg ikke brukt noen bøker. Norsk føltes alltid så lett. Jeg trenger ikke engang å prøve så hardt. Det kommer naturlig, og det gjør meg så glad når jeg hører, snakker eller skriver norsk. Jeg har ikke følt slik siden jeg begynte å lære koreansk, så jeg stopper ikke. Ingenting vil stoppe meg. Κάπως έτσι νομίζω αρκετά νορβηγικά για σήμερα. Τα νορβηγικά τα είχα ξεκινήσει αρχές του 2023 νομίζω. Απλά και μόνο για να κάνω κάτι καινούριο, για να ξεχνιέμαι λίγο, για να κάνω διάλειμμα ανάμεσα στις άλλες γλώσσες που είχα πιο σοβαρά. Αλλά τώρα που πλέον σταμάτησα να δουλεύω, θέλω να κάνω ένα διάλειμμα. Νομίζω ότι είναι η καταλληλότερη στιγμή να πιάσω αυτή τη μία σκανδιναβική γλώσσα την οποία ήθελα, γιατί ήθελα οπωσδήποτε μέσα στην οικογένεια να υπάρχει και μια σκανδιναβική γλώσσα. Δεν μπορείς να φύγεις έτσι, ρε παιδί μου, από αυτόν τον κόσμο χωρίς να ξέρεις μία. Οπότε αυτή που διάλεξα είναι τα νορβηγικά. Είναι αυτή που μου αρέσει περισσότερο ηχητικά από όλες οι υπόλοιπες. Είναι πάρα πολύ εύκολη η γραμματική. Πάρα πολύ εύκολη. Και ακούγονται πάρα πολύ όμορφα, ειλικρινά. Μέχρι στιγμής μπορώ να πω ότι δεν έχω χρησιμοποιήσει βιβλίο. Έχω αποφασίσει να το αποφύγω λίγο σαν το διάολο ένα πράγμα. Γιατί δεν θέλω να ασχοληθώ τόσο πολύ με τη γραμματική, όσο ασχολούμαι πιο πολύ με τη γλώσσα, την κουλτούρα, τις ταινίες. Με τη μουσική δεν το έχω βρει ακόμα. Πέρα από την Αλεσάνδρα που ήταν στη Eurovision το 2023. Και Μάρκες και Μαρτίνες. Έτσι, όταν είμαι πιτσιρίκι, ξαφνικά βγάζει νόημα όλο αυτό. Μέχρι στιγμής έχω απευθυνθεί στο Netflix. Ξέρω ότι η ταινία που είδα η νορβηγική ήταν το Σβάινοροττα, το οποίο μου θυμίζει πάρα πολύ το δικό μας τον Ντένις τον Τρομερό. Αυτό που κάνω είναι ότι σημειώνω είτε λέξεις είτε φράσεις οποίες νομίζω ότι είναι χρήσιμες για τον καθημερινό λόγο και τις συγκρατώ, τις βλέπω μετά κάθε μέρα, τις κάνω ένα review και μένουνε. Η επόμενη σειρά που είδα ήταν το A Storm for Christmas, επίσης νορβηγική, η οποία έχει πολύ ενδιαφέρον διότι είναι Χριστούγεννα και αποκλείονται όλοι στο αεροδρόμιο του Όσλο. Πάλι σε αεροδρόμιο έπεσα. Ήταν μια φανταστική ευκαιρία βέβαια να δω και το αεροδρόμιο του Όσλο, μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν και αυτό μια πολύ καλή ευκαιρία να δεις πώς μιλάνε οι Νορβηγοί τώρα, εκτός βιβλίου κτλ. Ήταν 6 επεισόδια, ήταν πολύ γρήγορο, αλλά πάρα πολύ ωραίο, μου άρεσε πάρα πολύ. Χρησιμοποιώ full το Disney Plus, full όμως, γιατί οι περισσότερες ταινίες έχουν την επιλογή και την νορβηγική μεταγλώτηση και τους νορβηγικούς υπότιτλους. Απλά διαλέγεις μια σειρά, μια ταινία που την ξέρεις απ' έξω. Τη βάζεις στα νορβηγικά και το μόνο που κάνεις είναι να συγκρατείς λεξιλόγιο. Το σημειώνεις. Από εκεί και πέρα, εφόσον αποφεύγω τα βιβλία για τώρα, δεν ξέρω για πόσο ακόμα θα μπορέσω να τα αποφύγω. Είμαι full στο YouTube. Είναι πάρα πολλά άτομα τα οποία διδάσκουν νορβηγικά. Θα σας πω μερικούς YouTuber. Είναι η Norwegian teacher Karine. Speak Norsk. Αυτή μιλάει full νορβηγικά, οπότε κάθεσαι λίγο και τη χαζεύεσαι, επειδή και την κοιτάς και δεν προσέχεις και πολύ στο μάθημα, αλλά κάποια στιγμή θα αρχίσει να προσέχεις, δεν παίζει. Αλλά για μένα η αγαπημένη μου ξεκάθαρα είναι το Norwegian with Elise. Η κοπέλα είναι Γαλλίδα, η οποία απλά ερωτεύτηκε την Νορβηγία, ξεκίνησε να μαθαίνει Νορβηγικά και μετακόμισε στην Νορβηγία στο Trondheim. Δεν ξέρω γιατί νιώθω ότι μιλάει καλύτερα από Νορβηγούς, αλλά ειλικρινά, άμα καθίσετε να την ακούσετε, είναι έρωτα στα νορβηγικά της. Δηλαδή, κάθομαι και την ακούμε τις ώρες. Μπορείτε επίσης να την ακολουθήσετε και στο Instagram. Κάπως έτσι. Γενικότερα, μην αγνοήσετε τα social media όταν μαθαίνετε μια ξένη γλώσσα. Κάπως έτσι τη βγάζω για τώρα. Μέχρι στιγμής αποδίδει. Το γεγονός ότι μέσα σε ένα μήνα μπορούσα να αναπτύξω τόσο πολύ τα νορβηγικά μου, με έκανε να καταλάβω ότι πραγματικά είναι μία από τις ευκολότερες γλώσσες ever. Εάν ξέρεις αγγλικά, ειδικά αν έχεις ιδέα γερμανικών, αν ξέρεις έστω και λίγο γερμανικά, δεν φαντάζεστε πόσο βοηθάνε. Δεν υπήρχε. Είναι πράγματα τα οποία κυριολεκτικά ακούγονται ολόιδια.
Οπότε, αν ξέρετε και γερμανικά, είναι πολύ plus. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εάν ξεκινήσετε μια καινούργια γλώσσα φέτος, θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω ποια είναι. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. If I could take you up and boom, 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 boom.